στην Αθήνα, στην Ελλάδα, οπουδήποτε, σε οποιοδήποτε μέρος της Ελλάδας βασικά, και ρωτήσετε πώς επικράτησε ο χριστιανισμός, πώς τα κατάφερε και πέρασε αυτό το μήνυμα της θεάρες της αγάπης στην Ελλάδα, θα σας πούνε μέσω φυσικά της αγάπης προς τον πλησίον που δίδαξε ο Ιησούς Χριστός. Ωραία. Το σέβομαι, το σπάζομαι, είναι γραμμένο στα Ευαγγέλια, αλλά δεν έγινε έτσι. Δυστυχώς δεν έγινε έτσι. Και ο κόσμος έχει μαύρα μεσάνυχτα για το πώς ακριβώς έγινε ο αφανισμός του αρχαίου ελληνικού πνεύματος και κατ' επέκταση και του αρχαίου ελληνικού κόσμου. Η σημερινή εκπομπή είναι πάρα πολύ σημαντική, γι' αυτό αξίζει όλοι να την δείτε ολόκληρη, να την κοινοποιήσετε και φυσικά να κάνετε like. Γνωρίζετε ποιος ήταν ο Ιωάννης, ο λεγόμενος ιεροεξεταστής? Τι είναι αυτός? Είναι κάποιος που έζησε μήπως το 1500, 1600, 1700, 1300? Όχι. Θα δούμε σήμερα ποιος ήταν ο Ιωάννης, ο λεγόμενος ιεροεξεταστής, και θα δούμε επίσης πόσο σημαντικό ρόλο έπαιξε αυτός αλλά και το δόγμα που είχε επικρατήσει εκείνη την εποχή κατά της αρχαίας ελληνικής θρησκείας αλλά και κατ' επέκταση του αρχαίου ελληνικού πνεύματος εκείνη την εποχή. Είναι άξιο απορίας. Αυτό ακριβώς είναι και ένα θέμα το οποίο το είχα πριν από λίγο καιρό συζητήσει με κάποιο πολύ στενά συγγενικό μου πρόσωπο. Πού πήγανε οι Επικούριοι? Πού πήγαν οι Επικούριοι? Ποιος κυνήγησε τους Επικούριους? Ποιος τους εξαφάνισε? Υπήρχαν μέχρι και τις αρχές του 3ου αιώνα, ίσως και παραπέρα, πάρα πολλοί Επικούριοι στην επικράτεια της Ελλάδας και στη Μικρά Ασία φυσικά. Ποιος τους εξαφάνισε αυτούς όλους? Φυσικά οι χριστιανοί. Και όχι μόνο. Στη δημοσκόπηση τη σημερινή που έχω βάλει, γνωρίζετε λοιπόν ποιος ήταν αυτός ο Ιωάννης, ο ιεροεξεταστής? Μέχρι στιγμής έχουν απαντήσει 43 άτομα. Αναμένεται φυσικά να ψηφίσουν κι άλλοι περισσότεροι, διότι η εκπομπή είναι ζωντανή. Και μέχρι στιγμής ένα τεράστιο 80% απαντάει πως όχι, δεν γνωρίζει, ενώ ένα 20% απαντάει πως γνωρίζει τελικά ποιος ήταν αυτός ο ιεροεξεταστής, ο οποίος έδρασε εις βάρος φυσικά πληθυσμών της αρχαίας Ελλάδας. Και πάρα πολλοί κόσμος, όπως σας είπα και στην αρχή, έχει μαύρα μεσάνυχτα και δεν ξέρει ποιος ήταν. Τώρα να σας πω, όσοι είστε πρώτη φορά στο κανάλι, κάντε φυσικά εγγραφή και χτυπήστε το καμπανάκι για να λαμβάνετε όλες τις ειδοποιήσεις για τα νέα επεισόδια παύλα εκπομπές που ανεβαίνουν στη θετική ντόπα, και πάμε να ξεκινήσουμε κατευθείαν με αυτήν ακριβώς την αφήγηση. Ποιος ήταν αυτός ο Ιωάννης από την Έφεσο, ο οποίος τι έκανε? Κατέσφαξε οποιονδήποτε έβρισκε μπροστά του και μάλιστα είχε κάλυψη 100% από τον θρόνο. Πάμε. Ο Ιωάννης Εφέσου, θα προσπαθήσω να διαβάζω όσο πιο αργά μπορώ για να γίνουν κατανοητά φυσικά στο κοινό το οποίο παρακολουθεί πρώτη φορά το κανάλι και δεν έχει παρακολουθήσει παρόμοιες εκπομπές. Παρόμοιες εκπομπές, να ξέρετε, θα βρείτε στην playlist η οποία είναι αφιερωμένη στον χριστιανισμό, είτε τελειώνοντας η εκπομπή που θα πεταχτεί σαν παραθυράκι μπροστά σας, είτε πηγαίνοντας στην αρχική σελίδα του καναλιού. Λοιπόν, ο Ιωάννης Εφέσου το 542, μπαίνω αμέσως στο ψητό, ονομάστηκε εντεταλμένος επί των παγανιστών. Επαναλαμβάνω, για να μην πιστεύουν οι χριστιανοί ότι ο χριστιανισμός επικράτησε μέσω της αγάπης, της ειρήνης και της συμβίωσης με τους αρχαίους Έλληνες. Η σημερινή εκπομπή θα αποδείξει ότι τους αρχαίους Έλληνες, παρά το γεγονός ότι έχει αποδειχτεί ένα 70% ότι κατάγεται από τους Μικηναίους, και στην Κρήτη αυτό το νούμερο είναι ακόμα ψηλότερο, φτάνει στον Άγιο Νικόλαο μέχρι και στο 90% και παραπάνω, εν τούτης αποδεικνύουμε σήμερα ότι τους αρχαίους Έλληνες τουλάχιστον συνειδησιακά τους δολοφόνησαν, οπότε οι σημερινοί κάτοικοι
της Ελλάδας είναι αυτό που λένε και οι Τούρκοι γιαλαντζοί Έλληνες. Δηλαδή ψεύτικοι Έλληνες. Έλληνες οι οποίοι δεν έχουν καμία απολύτως σχέση με το πνεύμα που πρέσβευαν οι πρόγονοί τους. Καμία απολύτως σχέση. Και αυτό ακριβώς προσπαθώ να κάνω εγώ από αυτό εδώ το κανάλι. Δηλαδή να αλλάξουν οι Έλληνες μυαλά, να θαυμάσουν τους προγόνους τους και να ξαναβρούν ποιοι είναι. Οπότε όσοι ενδιαφέρεστε για βίντεο πάνω στον χριστιανισμό, την αρχαία Ελλάδα και την ελληνική ιστορία, κάντε σήμερα εγγραφή και παρακολουθήστε όλα τα βίντεο που έχουν γίνει στο κανάλι. Λοιπόν, συνεχίζω. Ο Ιωάννης λοιπόν της Εφέσου το 542 ονομάστηκε εντεταλμένος επί των παγανιστών. Άκουσον. Σούπερ Πάγκανος της Ασίας, δηλαδή της Δυτικής Μικράς Ασίας, οι περιοχές που ήταν γνωστές ως Καρία, Φρυγία και Λιδία. Λίγο αργότερα, γύρω στο 545 μετά χριστιανικής χρονολόγησης, κήρυξε το Ευαγγέλιο στην ορεινή περιοχή γύρω από τις τράλεις της Μικράς Ασίας, κοντά στην Έφεσο και στις ακτές του Αιγαίου. Την εποχή εκείνη, σύμφωνα με τον Αγαθία Σχολαστικό, η Τράλης ήταν μια ακμάζουσα πόλη και σε όσους από εσάς αυτή η πόλη ακούγεται λίγο πολύ γνωστή, η Τράλης ήταν η πόλη από όπου καταγόταν ο πασίγνωστος αρχιτέκτονας Ανθέμιος, ένας από τους αρχιτέκτονες της Αγίας Σοφίας. Τι έκανε λοιπόν αυτός ο Ιωάννης, παιδιά? Εκαθάρισε την ύπαιθρο γύρω από τη μεγάλη πόλη της Τράλης, μια περιοχή που τη χαρακτηρίζει έντονη αντίθεση μεταξύ των βουνών και του παιδινού τοπίου που τα περιβάλλει. Όποιον δηλαδή έβρισκε και ήταν παγανιστής, του παίρνε το κεφάλι. Τα όρη και οι πεδιάδες είναι ολοσδιόλου διαφορετικά, όχι μόνο ως προς την τοπογραφία, αλλά και τους φυσικούς πόρους, το κλίμα, ακόμη και τον πληθυσμό. Και μάλιστα στις μέρες μας μια εθνογραφική μελέτη του Αλτάν Γκεκάλπ για την περιοχή του Αηδινίου, που είναι οι αρχαίες Τράλεις, έδειξε πως τα βουνά αυτά υπήρξαν καταφύγιο μιας ομάδας Σιητών, των λεγόμενων ερυθροσκούφιδων, οι οποίοι τι έκαναν? Απομονώθηκαν από τον κυρίαρχο σουνιτικό πληθυσμό, φανατισμένοι Σουνίτες, εγκατεστημένοι σε απόκρημνα ορεινά χωριά, από όπου οι ξένοι που πλησίαζαν γίνονταν αντιληπτοί από πολύ μεγάλη απόσταση. Λοιπόν, αυτός λοιπόν ο ιεροεξεταστής εξιστόρισε ο ίδιος την εκστρατεία του. Είναι πραγματικά απίστευτο το πόσο θράσος έχουν οι χριστιανοί ακόμα μέχρι σήμερα να υποστηρίζουν φανατικά ότι έχει επικρατήσει δια της αγάπης στους Έλληνες ο χριστιανισμός, όταν υπάρχει ένας σφαγέας τους, ο οποίος έχει γράψει ο ίδιος του για την εκστρατεία που έκανε να σφάξει όποιον παγανιστή έβρισκε μπροστά του. Επίσης αυτός ο τύπος έχτισε 24 εκκλησίες και 4 μονές και κατέστρεψε έναν οίκο των ειδόλων, όπου οι εθνικοί τελούσαν ετήσιους εορτασμούς με τους ιερείς τους. Τους πείραζε. Ακόμα και ένας που υπήρχε τους πείραζε. Δηλαδή είχαν βάλει σκοπό να καταστρέψουν και να αφανίσουν οτιδήποτε θύμιζε την αρχαία ελληνική θρησκεία και κατ' επέκταση φυσικά το αρχαίο ελληνικό πνεύμα. Ούτε αυτό τους άρεσε. Το 558 ο Ιωάννης έγινε μονοφυσίτης επίσκοπος και το 562 εξαπέλυσε νέους διωγμούς. Επίσκοπος έγινε στην Έφεσο. Γι' αυτό και ονομάζεται Ιωάννης Εφέσιος. Αν και οι μονοφυσιτικές πεποιθήσεις του τον είχαν στο παρελθόν οδηγήσει στην παρανομία ακόμα και στη φυλακή, είχε την υποστήριξη όχι μόνο της αυτοκράτηρας Θεοδόρας, η οποία πέθανε το 548, η οποία και συμμεριζόταν την πίστη του, αλλά και του Ιουστινιανού, που πλήρωσε τα έξοδα και τα ενδύματα των βαπτίσεων και έδωσε από ένα τρέμισες, το 1/3 του χρυσού νομίσματος, σε κάθε νέο χριστιανό. Άνω τελεία. Εδώ αρχίζει το πράγμα και κάνει μπαμ. Και όσοι δεν έχουν διαβάσει αρχαία ελληνική ιστορία, εδώ καταλαβαίνουν δύο πράγματα. Πρώτον, ότι δεν μπορεί να καταστραφεί με το σπαθί,
και να σφαγιαστεί, τι κάνουμε? Το μετατρέπουμε οικονομικά. Τους έδιναν δηλαδή χρήματα, μην απορείτε καθόλου. Η ίδια τακτική με διαφορετικό προσωπείο συνεχίζεται μέχρι τις ημέρες μας. Αυτό να το ξέρετε. Επαναλαμβάνω, την ίδια τακτική την χρησιμοποιούν μέχρι και σήμερα στις ημέρες μας, προκειμένου να ελκύουν περισσότερο κόσμο στον κόλπο της εκκλησίας. Ήδη λοιπόν από τότε έδιναν χρήματα για όποιους μεταστρέφονταν. Κάτι παρόμοιο κάνει και σήμερα ο Ερντογάν, ο οποίος δίνει 200 ευρώ το χρόνο στις Σουνίτισσες Τουρκάλες της Τουρκίας, οι οποίες φοράνε μαντίλα. 200 ευρώ το χρόνο. Οπότε πόσο άλλος να μην τη φορέσει όταν έχει πρόβλημα. Οι νεοφώτιστοι στη συνέχεια βοήθησαν και οι ίδιοι, αφού λοιπόν πήραν φράγκα και αφού ηρέμησαν, πήραν τα λεφτά τους, τι έκαναν? Βοήθησαν και οι ίδιοι καταστρέφοντας τους ναούς, ανατρέποντας τα είδωλα, γκρεμίζοντας τους βωμούς και κόβοντας τα αναρρύθμιτα δέντρα που λάτρευαν οι αρχαίοι Έλληνες παγανιστές της Μικράς Ασίας. Είναι πραγματικά άκρος εντυπωσιακό το γεγονός ότι οι άνθρωποι αυτοί, από τη στιγμή που άλλαζαν στρατόπεδο και από τη στιγμή που έπεφτε φυσικά και το μπακίρι, είναι φοβερό αυτό. Βοηθούσαν και οι ίδιοι τους να συνεχιστεί η καταστροφή. Είναι γλυκό το χρήμα, ήταν γλυκό το χρήμα από πάντα και δυστυχώς έχουμε καταλάβει κάτι για τους Έλληνες, ότι από ανέκαθεν τους άρεσε, οπότε μην απορείτε όταν λέμε ότι ελάχιστοι γνήσιοι Έλληνες έχουν παραμείνει δυστυχώς σε αυτή τη χώρα. Και εμείς ακόμα που είμαστε πάρα πολύ λίγοι και πασχίζουμε μέρα νύχτα να ανέβει το φρόνημα των Ελλήνων, γινόμαστε οι ίδιοι καθημερινά στόχοι άνανδρων επιθέσεων αλλά και απειλών στο πρόσωπό μας, από μερικούς τουλάχιστον. Ευτυχώς που δεν είναι όλοι έτσι και κάποιοι προσπαθούν να τηρούν όντως τα λόγια και τις διδαχές του Ιησού. Έτερον, εκάτερον, αλλά οφείλουμε να το παραδεχτούμε. Λοιπόν, πάμε τώρα στον μεγάλο διωγμό που έγινε επί Τιβέριου. Και προσέξτε, έχει πάρα πολύ μεγάλη σημασία ότι λέγεται μεγάλος διωγμός. Λέγεται μεγάλος διωγμός. Γιατί λέγεται μεγάλος? Γιατί είχαν προηγηθεί κι άλλοι πάρα πολύ πριν από αυτόν τον μεγάλο διωγμό. Εντάξει, απίστευτο. Θα το δούμε τώρα αμέσως. Λοιπόν, συνεχίζω. Ο μεγάλος διωγμός έγινε το δεύτερο έτος της βασιλείας του Τιβέριου, δηλαδή μετά το 580. Ο Τιβέριος έστειλε έναν στρατηγό να καταστήλει μια εξέγερση των Ιουδαίων και των Σαμαριτών, διατάζοντάς τον να ασχοληθεί καθοδόν και με τους παγανιστές της Ηλιούπολης, το γνωστό μας σε όλους Μπάλμπεκ, όπου υπάρχει το Τρίλιθον, το οποίο όλοι πλέον ξέρουμε ότι έχει πολύ μεγάλη σχέση μάλλον με τους Ανουνάκη. Για όσους ξέρετε και έχετε ασχοληθεί, τι σημαίνει Μπάλμπεκ? Ο ναός του Βάλ προηγουμένως, μετά έγινε του Δία και φυσικά πιο πριν ένας θεός μόνο ξέρει πραγματικά ποιοι και πώς τον έχτισαν. Βάζει λοιπόν ο Τιβέριος έναν στρατηγό και τι του λέει? Μιας και θα πας εκεί, φάε στο δρόμο σου και τους υπόλοιπους που θα συναντήσεις τους παγανιστές, μην αφήσεις κανέναν όρθιο. Η κοιλάδα της Μπεκαά, ακούστε τώρα εδώ τι γίνεται. Υποτάχθηκε στο κράτος του τρόμου, αναφέρει. Συνέλαβε πολλούς, τους διαπόμπευσε, τους σταύρωσε και τους σκότωσε. Όλα αυτά δεν τα λέει ο θετικός. Όλα αυτά είναι γραμμένα από την ίδια την πένα, από το ίδιο το χέρι του Ιωάννη του Εφέσιου. Συνέλαβε πολλούς, τους διαπόμπευσε, τους σταύρωσε και τους σκότωσε. Αναφέρεται στους πρόγονούς σας, στους προγόνους μας, ότι αυτός ο τυπάς τους διαπόμπευσε, τους σταύρωσε και τους σκότωσε. Μην απορείτε λοιπόν που σήμερα η Ελλάδα είναι άδεια από γνήσιους στην ψυχή Έλληνες και κατοικείται από Ρωμιούς, γιατί όλοι αυτοί οι άνθρωποι είναι απόγονοι αυτών των ανθρώπων. Είναι απόγονοι, να το ξέρετε. Εντάξει, δεν επιβίωσαμε σαν φίλοι τυχαία. Κάποιοι κάτι έκαναν. Δεν γεννηθήκαμε επίσης από το πουθενά.
εκ του μηδενός, εντάξει. Κάποιοι ήταν συνένοχοι σε αυτά τα εγκλήματα που έγιναν κατά των Ελλήνων. Εντάξει, συνεχίζω. Υπό την πίεση των βασανιστήριων, τα θύματα κατέδιδαν τους ομοθρήσκους τους, αναφέρεται φυσικά στους Έλληνες παγανιστές, μην μπερδεύεστε, δεν αναφέρεται στους χριστιανούς, χριστιανός έκανε τους διωγμούς. Και όσοι γράψετε από κάτω στα σχόλια για να σας προλάβω ότι και εμάς μας κυνηγούσανε, πρώτον έκανε ελάχιστους διωγμούς ο Διοκλητιανός, ακόμα πιο ελάχιστους ο Νέρονας, και στην αρχή ο χριστιανισμός ήταν μια φανατική σέκτα ζηλωτών η οποία ήταν εβραιοκρατούμενη και είχε σκοπό να ανατρέψει από τον θρόνο τον αυτοκράτορα της Ρώμης. Οπότε στην αρχή τα κίνητρα, αγαπητοί μου τηλεθεατές, δεν ήταν θρησκευτικά, ήταν πολιτικά. Αυτό να το βάλετε πάρα πολύ καλά στο μυαλό σας, ότι αρχικά τα κίνητρα του χριστιανισμού ήταν πολιτικά. Γι' αυτό και ο Νέρονας, αλλά και αργότερα ο Βεσπασιανός, αλλά και ο Διοκλητιανός, εντάξει, προσπάθησαν να μειώσουν αυτά τα πολιτικά κινήματα, γιατί διέλυαν εκ των έσω την αυτοκρατορία. Εντάξει, οπότε μην ακούσω να λέτε τις αχλαμάρες που λέγατε παλιά, ότι είχαμε διωγμούς, τους βάζαν να τους φάνε τα λιοντάρια και αυτοί δεν τρώγονταν, ούτε μπορούσαν να τους κόψουν το κεφάλι, αλλά όλος τυχαίως πάντα επιβίωναν και κάποια στιγμή στο τέλος, ξέρω εγώ, είχαν έναν μαρτυρικό θάνατο. Δεν πέθαιναν, ξέρω εγώ, με 10 τρόπους, πέθαιναν με τον 11ο. Φαντασία να έχεις, Avengers να βλέπεις, να γουστάρεις. Λοιπόν, συνεχίζω με την αφήγηση. Υπό την πίεση λοιπόν των βασανιστήριων κατά των Ελλήνων, συμπληρώνω, τα θύματα κατέδιδαν τους ομοθρήσκους τους που βρίσκονταν στις περισσότερες πόλεις της Ανατολής και ιδιαίτερα στην Αντιόχεια. Ανάμεσα τους και τον κυβερνήτη της επαρχίας Ανατόλιο, ο οποίος, εδώ δώστε βάση, είναι μια πάρα πολύ δύσκολη αφήγηση, θέλει πολύ μεγάλη προσοχή για να καταλάβετε τι έκαναν. Ανάμεσά τους και τον κυβερνήτη της επαρχίας Ανατόλιο, ο οποίος ετοιμαζόταν να λάβει μέρος σε μια παράνομη τελετή προς τιμήν του Διός στο σπίτι ενός εθνικού ιερέα στην Έδεσα. Έδεσα όχι εν Ελλάδη, Μικρά Ασία. Επαναλαμβάνω. Βασικά Αντιόχεια. Δείτε λίγο τι λέει. Παράνομη τελετή. Για ποιο λόγο ήταν η τελετή παράνομη προς τιμήν του Διός? Γιατί τους παίρναν το κεφάλι. Λοιπόν, όταν περικυκλώθηκε το σπίτι, από τον φόβο του ο ιερέας αυτοκτόνησε με ένα ξηράφι. Καλά ακούσατε. Ο παγανιστής ιερέας αυτοκτόνησε με ένα ξηράφι. Οι πιστοί είδαν τους διώκτες και δεν πλησίασαν το σπίτι. Οι πιστοί οι οποίοι πήγαιναν στον ιερέα για να τελέσουν την κρυφή και μυστική τελετή προς τιμήν του Διός. Μόλις το είδαν αυτό, σου λέει εδώ κάτι γίνεται. Λοιπόν, είδαν τους διώκτες και δεν πλησίασαν το σπίτι. Όμως, τα ονόματά τους αποκαλύφθηκαν από τους ρουφιάνους υπηρέτες του ιερέα. Ο ιερέας είχε 2 υπηρέτες. Έναν ανάπηρο γέροντα, κακιά ώρα να έχει, και μια ηλικιωμένη γυναίκα, επίσης κακιά ώρα να έχει, που συνελήφθησαν δίπλα στο πτώμα και τα λατρευτικά αντικείμενα του κυρίου τους. Αυτοί λοιπόν οι 2 ηγέροι, οι οποίοι σε λίγα χρόνια ούτως ή άλλως θα πέθαιναν, τι έκαναν? Ρουφιάνεψαν, ξεκάθαρα, ρουφιάνεψαν τα ονόματα των ανθρώπων που θα πήγαιναν εκεί να τελέσουν αυτήν την τελετή προς τιμήν του Διός, και θα δούμε τι έγινε στη συνέχεια. Ο Ανατόλιος, προσπαθώντας να κατασκευάσει ένα άλοθη, προκειμένου φυσικά να αποφύγει την θανάτωση, ντυμένος με ταξιδιωτικά ρούχα έσπευσε μέσα στη νύχτα στο σπίτι του επισκόπου, δήθεν με την πρόφαση, δηλαδή τη δικαιολογία, ότι ήθελε να συζητήσει μαζί του τάχα μου ένα ζήτημα της Αγίας Γραφής. Τον συνέλαβαν μόλις βγήκε από την επισκοπή. Ωραία μέχρι εδώ. Πάμε παρακάτω.
Τώρα αρχίζουν τα πράγματα και γίνονται πάρα πολύ άγρια. Θα δείτε, όσοι είστε φυσικά ένθερμοι και φανατικοί υποστηρικτές της άποψης ότι ο χριστιανισμός επικράτησε μέσω της αγάπης, αδερφέ, και ότι εμείς δεν κάναμε τίποτα, μας κατηγορείς άδικα, θετικέ, όλον αυτόν τον καιρό που κάνεις τόσα βίντεο για τον χριστιανισμό. Σε αυτές τις επόμενες αράδες που θα διαβάσω θα καταλάβετε ότι το πραγματικό πρόσωπο του χριστιανισμού ήταν εντελώς διαφορετικό από αυτό που σας έχει πασάρει η επίσημη θέση της Εκκλησίας. Πάμε λοιπόν να πάρουμε υπογλώσσια και να δούμε τι έγινε στη συνέχεια με τον Ανατόλιο. Η σύλληψή του. Η υπόθεση έφτασε αμέσως στο δικαστήριο της Αντιόχειας. Ακολούθησαν νέα κύματα καταγγελιών και καταδόσεων. Ο Πατριάρχης Αντιοχίας και ένας μοναχός, που εντωμεταξύ είχε γίνει επίσκοπος Αλεξανδρίας, πάρε δόξες, εμπλέχτηκαν σε μια υπόθεση ανθρωποθυσίας στην Δάφνη. Ο Πατριάρχης Αντιοχίας και ένας μοναχός, εντάξει, που εντωμεταξύ είχε γίνει επίσκοπος Αλεξανδρίας, εμπλέχτηκαν σε μια υπόθεση ανθρωποθυσίας στην Δάφνη. Είναι δυνατόν? Είναι. Καλά ακούσατε. Στη συνέχεια ο καταδότης, ο οποίος ήταν γραμματέας του Ανατόλιου, η ελληνική πλευρά δηλαδή, βρέθηκε νεκρός στο κελί του και θεωρήθηκε ότι δολοφονήθηκε για να μην αποκαλύψει περισσότερα. Βλέπετε τι κάνανε. Όταν λοιπόν η ελληνική πλευρά αποκάλυψε ότι αυτή είναι μπλεγμένη σε ένα σκάνδαλο ανθρωποθυσίας, τον φάγανε. Για την τιμή του χριστιανισμού, σε παρένθεση όλα αυτά, οι αρχές αποφάσισαν να μην ενοχλήσουν άλλο τους επισκόπους. Καλά ακούσατε. Πολύ καλά ακούσατε. Αντιθέτως, όταν έγινε έρευνα στο σπίτι του, ο Ανατόλιος έπεσε θύμα της Θείας Δίκης. Ακούστε τώρα τι σκέφτηκαν και τι σκαρφίστηκαν οι χριστιανοί. Τάχα μου. Μια εικόνα του Χριστού, την οποία είχε κρεμάσει ως απόδειξη της πίστης του, γύρισε 3 φορές την όψη της στον τοίχο. Οι χριστιανοί εντωμεταξύ έχουν πάντα αυτό το στοιχείο της τηλεκίνησης. Τι κάνουν οι χριστιανοί? Τους αρέσει να ασχολούνται με δαιμόνια, με τηλεκίνηση, με τηλεπάθεια, με Avengers. Γουστάρουν οτιδήποτε έχει σχέση με το υπερφυσικό και την βρίσκουν και τους αρέσει αυτό το πράγμα. Γιατί είναι στην ουσία κάτι το οποίο δεν μπορούν να το πετύχουν ποτέ στη ζωή τους, οπότε φτιάχνονται κατασκευάζοντας τέτοιες παιδικές, θα λέγαμε, ιστοριούλες. Μετά από εξέταση αποκαλύφθηκε ότι πίσω από την εικόνα τάχα κρυβόταν ένα είδωλο του Απόλλωνα, ότι δηλαδή ο Ανατόλιος είχε και καλά μια εικόνα του Χριστού, η οποία τι έκανε 3 φορές σβούρα από τον εαυτό της. Αυτά δεν γίνονται ούτε στις καλύτερες σκηνοθεσίες του Hollywood. Παιδιά, γελάστε ελεύθερα. Σας δίνω όλο το ελεύθερο να γελάσετε ελεύθερα μέσα από την καρδιά σας. Αυτά είναι γραμμένα, τα έχουν γράψει αυτά για να στηρίξουν τις άθλιες κατηγορίες εναντίον του Ανατόλιου. Είπανε λοιπόν ότι κρυβόταν ένα είδωλο του Απόλλωνος. Έτσι σφραγίστηκε η μοίρα του Ανατόλιου, που μεταφέρθηκε στην Κωνσταντινούπολη μαζί με τους άλλους κατηγορούμενους. Η δίκη φυσικά, όπως καταλαβαίνετε, δεν χρειάζεται αυτό να σας το πει ο θετικός. Μαντέψτε, σας δίνω 2 επιλογές. Έγινε και κλεισμένων των θυρών ή έγινε με ανοιχτές τις θύρες? Εννοείται έγινε και κλεισμένων των θυρών. Υπάρχει λόγος που έγινε και κλεισμένων. Γιατί προσπάθησαν να έρθουν σε έναν συμβιβασμό. Βλέπετε, κάποιοι πιστεύουν ότι ο αρχαίος κόσμος εκείνη την εποχή, οι αρχαίοι Έλληνες, είχαν πεθάνει, είχαν ατονίσει. Είχαν ατονίσει σε έναν μεγάλο βαθμό. Δεν είχαν εξολοθρευτεί εντελώς, δεν είχαν πεθάνει εντελώς. Εντάξει, έτσι θέλουν να μας πείσουν κάποιοι. Η φλόγα του ελληνισμού έκαιγε πάντα. Η φλόγα του ελληνισμού έκαιγε πάντα. Το λεγόμενο ολύμπιο πνεύμα. Η γνώση, η λογική, ο νους έκαιγε πάντα. Δεν σταμάτησε ποτέ ο άνθρωπος
να σκέφτεται. Και αυτός είναι και ο λόγος για τον οποίο οι δικές μου εκπομπές είναι πάντοτε ζωντανές. Δεν έχω να κρύψω καμία γκριμάτσα, δεν θέλω να κάνω κανένα μοντάζ, θέλω να είμαι αυτό που ήταν οι πρόγονοι μου. Αυθεντικός μέχρι το κόκαλο και μέχρι εκεί που δεν πάει. Πάμε λοιπόν να δούμε τώρα τι έγινε και κλεισμένων των θυρών, και σήμερα θα καταλάβετε πραγματικά τι σημαίνει η λύσα του χριστιανικού όχλου. Η λύσα του χριστιανικού όχλου. Όσοι είστε χριστιανοί, καλή υπομονή εύχομαι. Όμως η μυστικότητα λοιπόν κίνησε τις υποψίες του λαού. Σου λέω, παιδό, κάτι γίνεται. Και κλεισμένων των θυρών τι παίζει? Μήπως θα εξαγοράζονταν οι δικαστές από τους παγανιστές? Μήπως σκόπευαν να φανούν επίοικείς στους ειδωλολάτρες? Σου λέει, τι γίνεται? Θα τους χαρίσουν τη ζωή? Ήδη η πόλη βρισκόταν σε αναβρασμό αφού του έγιναν γνωστά τα γεγονότα της Αντιόχειας. Τώρα ξέσπασαν ταραχές, οι οποίες συνοδεύτηκαν από τις απαραίτητες φωτιές και λαιλασίες. Τι καλοί άνθρωποι. Κρατήστε το αυτό με τις φωτιές και τις λαιλασίες. Έχω να σας πω πάρα πολλά για την εποχή του Νέρονα. Κάντε εγγραφή όσοι με βλέπετε πρώτη φορά. Για την φωτιά που ξέσπασε στη Ρώμη, τον Νέρονα και την Αποκάλυψη, έχουμε να κάνουμε μια δική μας αποκάλυψη στο μέλλον, η οποία θα ρίξει σαγόνια. Θα πάθετε την πλάκα της ζωής σας. Πάμε παρακάτω. Οι στασιαστές απείλησαν τον επίσκοπο και εισέβαλαν στο δικαστήριο. Δεν μασούσαν τίποτα. Τίποτα. Δεν λογάριαζαν ούτε φρουρές, ούτε και κλεισμένων των θυρών, ούτε τίποτα. Στο αποκορύφωμα της μανίας τους έσπασαν το ντουλάπι που περιείχε τα χρήματα της εγγύησης και φυσικά ήταν γεμάτο χρυσάφι. Δύο άτυχοι υπόδικοι, ένας άντρας και μία γυναίκα, θυμόσαστε, ήταν αυτοί τους οποίους είχαν ρουφιανέψει ο παππούς ο ανάπηρος και η γιαγιά. Επαναλαμβάνω, θυμόσαστε που είχε γίνει μια μυστική τελετή και ο παππούς ο ανάπηρος και η γιαγιά είχαν ρουφιανέψει τους Έλληνες? Αυτούς λοιπόν τους Έλληνες τώρα τους δίκαζαν. Εντάξει, και αυτοί μάλλον ήταν τίποτα πλούσιοι προνομιούχοι άνθρωποι, οι οποίοι ήταν μορφωμένοι, είχαν χρόνο και βιβλία να διαβάσουν, και τι έγινε? Τους κυνήγησαν και ήταν γεμάτο χρυσάφι. Εν τω μεταξύ θα βάλω μια ακόμα μικρή παρένθεση να σας πω ότι άπειρες φορές οι χριστιανοί ξεσηκώνονταν επίτηδες εναντίον των Ελλήνων για να παίρνουν τον χρυσό που υπήρχε στους αρχαίους ελληνικούς ναούς. Καλά ακούσατε. Τις περισσότερες φορές, επαναλαμβάνω, πολλοί αυτοκράτορες έδιναν εντολή και υπήρχε οικονομικό κίνητρο πίσω από τις σφαγές που έκαναν εις βάρος των ελληνικών ιερέων και των ελληνικών ναών. Καλά ακούσατε, φίλοι μου. Πάμε παρακάτω. Βρίσκουν λοιπόν, εντάξει, τα χρήματα της εγγύησης που ήταν τίνγκα στο χρυσάφι. Δύο άτυχοι υπόδικοι, ένας άνδρας και μια γυναίκα, μάλλον οι μόνοι που δεν είχαν πληρώσει εγγύηση. Εντάξει. Άρα ήταν κι άλλοι, πολλοί, πάρα πολλοί. Απήχθηκαν, σύρθηκαν στο λιμάνι και πετάχτηκαν σε μια βάρκα. Εδώ είναι διφορούμενη η αφήγηση. Υπάρχει ενδεχόμενο να μην είχαν δώσει αρκετά χρήματα. Δηλαδή να περίμεναν οι στασιαστές, οι χριστιανοί, να βρουν ένα χι ποσό και τελικά βρήκαν λιγότερα και τι κάνανε? Πάρτε τους αυτούς. Ή να μην είχαν πολύ μεγάλο πολιτικό βίσμα εκείνη την εποχή. Ακόμα και εκείνη την εποχή έπαιζε πολύ μεγάλο ρόλο ποιος ήσουνα. Μετράς, δεν μετράς? Τι γνωριμίες έχεις? Θα φανεί αν θα ζήσεις ή όχι. Ο όχλος απέτησε από έναν δίμιο να τους κάψει ζωντανούς. Για όσους μπήκατε τώρα και δεν έχετε ξανακούσει, ο όχλος απέτησε από έναν δίμιο να τους κάψει ζωντανούς. Ο χριστιανικός όχλος το απέτησε αυτό, να τους κάψει ζωντανούς. Εκείνος, ο δίμιος, αρνήθηκε να τους κάψει.
και οι στασιαστές τι τον έκαναν? Τον πέταξαν στη βάρκα με τους δύο υποτιθέμενους παγανιστές και την έβαλαν φωτιά. Αγαπητοί μου φίλοι χριστιανοί, που θέλετε να μου διδάξετε εμένα και ελληνική ιστορία, ντροπή σας. Ντροπή σας, γιατί σας έχω σύρει χιλιάδες αποδείξεις και επιχειρήματα ότι όλο αυτό εδώ έχει προκαλέσει πολύ μεγάλο κακό, είναι καλωστημένη φάρσα, αλλά εσείς ακόμα και με 1000 επιχειρήματα δεν πείθεστε, γιατί έτσι μάθατε να είστε δουλοπρεπείς μερικοί, δυστυχώς, και να πιστεύετε οτιδήποτε σας λένε αμάσιτο. Εγώ λοιπόν, επειδή δεν καταπίνω ότι μου λένε αμάσιτο, έκανα την έρευνά μου και βρήκα αυτά ακριβώς τα στοιχεία, τα οποία αποδεικνύουν ότι οι πρώτοι χριστιανοί δεν ήταν καθόλου καλά παιδιά. Συνεχίζω. Εκείνος λοιπόν αρνήθηκε να τους βάλει φωτιά και να τους κάψει ζωντανούς. Και οι στασιαστές, το επαναλαμβάνω, τον πέταξαν στη βάρκα με τους δύο υποτιθέμενους παγανιστές και την έβαλαν φωτιά. Ο Δήμιος κατάφερε και σώθηκε. Οι άλλοι δύο κάηκαν ζωντανοί. Οι άλλοι δύο οι Έλληνες. Στη συνέχεια ο όχλος μάλλον δεν χόρτασε, δεν πήρε αρκετή ικανοποίηση, κατευθύνθηκε στις φυλακές και λέγανε, φώναζαν, οι ειδωλολάτρες αφέθηκαν ελεύθεροι, γιατί κρατούν χριστιανούς στη φυλακή? Έτσι οι φυλακές άδειασαν από μερικούς κακοποιούς που ωστόσο ήταν καλοί χριστιανοί. Με λίγα λόγια, αν δήλωνες χριστιανός, έπαιρνες και εξιτήριο από τη φυλακή. Το καταλάβατε αυτό? Φίλοι μου, αν ήσουν καλό παιδί, καλός χριστιανός, έπαιρνες και εξιτήριο από τη φυλακή. Τι είσαι εσύ? Χριστιανός. Φεύγεις. Αθωώνεσαι. Εξιτήριο. Ο έπαρχος, θα ήθελα πάρα πολύ να ξέρα, πριν συνεχίσω την ανάγνωση, τι έχουν να πούν για όλα αυτά οι χριστιανοί, τι να απαντήσουν, τι να πούν, τι να δικαιολογήσουν. Με τι μούτρα να βγείτε να γράψετε σχόλιο μόλις τελειώσει η εκπομπή? Εγώ προσωπικά θα ντρεπόμουνα. Εγώ προσωπικά θα ντρεπόμουνα ακούγοντας τέτοια πράγματα ότι έκαναν οι χριστιανοί. Θα ντρεπόμουν να βγαίνα να έλεγα ότι ξέρεις κάτι ρε φίλε, είμαι κι εγώ ένας από αυτούς. Εγώ θα ντρεπόμουν. Γι' αυτό και διάλεξα να δηλώνω ότι είμαι άθρησκος, αγνωστικιστής. Εντάξει μωρέ, κάτι υπάρχει στο σύμπαν, όλο και κάτι υπάρχει ενδεχόμενο να έπλασε αυτό όλο το αρμονικό το σύμπαν. Εντάξει, αλλά σίγουρα αυτό το κάτι δεν είναι ο Γιάουε, δεν είναι ο Γιαχβέ, δεν είναι ο Θεός της ερήμου των χριστιανών. Δεν είναι. Γιατί μερικοί χριστιανοί πήραν τον Έλληνα Θεό που είναι έξω από το σύμπαν, εντάξει, την αόρατη αρχή του Ερμή του Τρισμέγιστου, και τον είπανε Θεό τους. Όχι φίλε μου χριστιανέ, είσαι πάρα πολύ πλανεμένος, γιατί είσαι παιδί του Γιαχβέ, του Θεού των Εβραίων της ερήμου. Δεν φταίνουν γι' αυτό οι Εβραίοι οι άνθρωποι, πιστεύουν ότι θέλουνε, δικαίωμά τους. Αλλά ο χριστιανισμός δεν πιστεύει σε αυτήν την άειλη αόρατη αρχή που πίστευαν οι αρχαίοι Έλληνες. Όχι, αυτό το έχετε κλέψει. Είναι αρχαίο ελληνικό πρωτογενές στοιχείο και θα έπρεπε οι χριστιανοί και γι' αυτό να απολογηθούν για ποιο λόγο έχουν κάνει άλλη μια φορά κλοπή αρχαίων ελληνικών ιδεών και φυσικά κειμένων. Να μας το πούνε αυτό. Για ποιο λόγο? Ό,τι καλό τους βόλευε το παίρνανε. Τα υπόλοιπα παγανιστικά. Εντάξει, τροφή για σκέψη. Ο έπαρχος του Πρετορείου κατάφερε να σώσει το παλάτι του από την λαιλασία, πείθοντας τους ταραξίες ότι ήταν με το μέρος τους. Μέχρι λοιπόν και ο έπαρχος αναγκάστηκε να σταθεί στο πλάι και να πει ρε παιδιά, μαζί σας είμαι, χριστιανός είμαι, μη με κάψετε και εμένα, αφήστε μας να ζήσουμε, είμαστε μαζί στην ίδια μεριά. Ο έπαρχος.
Υποχρεώθηκε μάλιστα να τους συνοδέψει μέχρι τον αυτοκράτορα, αφήνοντας πίσω τα διακριτικά του αξιώματός του. Ο απόλυτος ξεφτελισμός. Στο αυτοκρατορικό ανάκτορο ανταλλάχτηκαν λόγια τα οποία δεν μπορούν να καταγραφτούν, βομολογίες και βρυσίδια, και ο Τιβέριος κατέβνασε τους στασιαστές με την υπόσχεση να τους δώσει αυτό που ήθελαν. Οι καλοί μας οι χριστιανοί λοιπόν, φανταστείτε πόση δύναμη και πόση εξουσία είχαν φτιάξει, πόση δύναμη είχαν αποκτήσει, και έκαναν ό,τι ήθελαν. Έκοβαν και έραβαν. Ανέβαζαν, κατέβαζαν αυτοκράτορες. Σας θυμίζει κάτι αυτό? Σας θυμίζει κάτι αυτό με τη σημερινή εποχή? Όταν βγαίνει λοιπόν η κυβέρνηση, ποιος θα την ορίσει, ποιος θα την κάνει στη Βουλή? Ποιος πηγαίνει και τους δίνει το αξίωμα επίσημα? Ποιος πάει στη Βουλή? Ο θετικός πάει στη Βουλή? Όχι. Ποιος τους χρήζει λοιπόν? Πάμε παρακάτω. Αυτό πρέπει να σταματήσει. Και δεν έχει σταματήσει και δεν θα σταματήσει. Γιατί βλέπω ότι, θα το πω, και αυτοί που μπήκαν τώρα όλοι είναι χέρι-χέρι. Δεν γίνεται. Δεν γίνεται. Γι' αυτό ο θετικός είναι μόνος του. Είμαι μόνος μου. Μόνος μου. Γι' αυτό είμαι μόνος μου. Γιατί από το να πάω να μπλεχτώ με τίποτα μαϊμούνια, που μαϊμούνια είναι, μόνο Έλληνες δεν είναι, μαϊμούνια είναι, δεν χρειάζεται. Όπως κάνει και ένας φίλος μου από τη Λιβύη, δεν χρειάζεται. Εδώ δεν χρειάζεται. Μόνος μου θα μείνω. Δεν θέλω κανέναν. Κανέναν. Όλοι αυτοί που μπήκαν τώρα, είδαμε τι απόψεις έχουνε. Μαθητούλιδες του Θεού μπήκανε. Τα βλέπω όλα. Ας που δεν μιλάω. Λοιπόν, οι ανακρίσεις... συγγνώμη, πιο πάνω. Οργάνωσε γρήγορα αγώνες ο Τιβέριος, φροντίζοντας στο μεταξύ να υπάρχουν στρατεύματα έτοιμα να σφαγιάσουν τους υπηκόους του σε περίπτωση που ξανάρχισαν οι ταραχές, κάτι που όμως δεν συνέβη, γιατί προφανώς κάποιος τους το σφύριξε και τους είπε έρχεται ράβδος. Οι ανακρίσεις ξανάρχισαν υπό τις διαταγές ενός ακόμα πιο φανατικού νέου επάρχου. Χρειάζονταν αποδιοπομπαίοι τράγοι για τις προηγούμενες ταραχές, δηλαδή για να δικαιολογήσουν ότι εντάξει ρε, αυτά που γίνανε ήταν δικαιολογημένα, εντάξει. Και έτσι μερικά αποτελεσματικά βασανιστήρια αποκάλυψαν ποιοι ήταν δήθεν οι μεγάλοι φταίχτες. Ποιοι πιστεύετε ότι είπαν οι χριστιανοί ότι ήταν για άλλη μια φορά οι κακοί φταίχτες? Αυτοί τους οποίους κατηγορούν πάντα. Οι Εβραίοι, οι Ιουδαίοι, οι Σαμαρίτες και οι Μοντανιστές. Yes. Μερικοί σταυρώθηκαν, άλλοι μαστιγώθηκαν και κάποιοι εξορίστηκαν σε διάφορα μέρη. Θέλετε να ξαναδιαβάσω αυτήν την τελευταία φράση? Μερικοί λοιπόν από τους συλληφθέντες από διοπομπαίους τράγους, Εβραίους, Σαμαρίτες, Μοντανιστές, Εβραίους, Ιουδαίους και ό,τι άλλο ήταν, σταυρώθηκαν, μαστιγώθηκαν και κάποιοι εξορίστηκαν. Τα καλά τα παιδιά που ήταν τότε οι χριστιανοί. Τα καλά τα παιδιά. Όσο για τους χριστιανούς οι οποίοι συμμετείχαν στις ταραχές, και τώρα έρχεται για άλλη μια φορά η ράβδος της ιστορίας να τιμωρήσει τους χριστιανούς, η τιμωρία τους κατέληξε να είναι απόλυτη θεατρική παροδία. Εδώ θα ήθελα τώρα να έχω την προσοχή σας, γιατί έχει πολύ μεγάλη σημασία να ακούσετε τι έκαναν στους χριστιανούς, πώς τους τιμώρησαν. Ακούστε τι κάνανε. Τους τιμώρησαν με κόκκινη μπογιά και με βεντούζες. Πώς λέμε βεντούζα? Βεντούζα. Με κόκκινη μπογιά και με βεντούζες δημιουργήθηκαν δήθεν σημάδια από μαστίγιο στην πλάτη τους και διαπομπεύτηκαν πάνω σε μουλάρια στους δρόμους της πόλης. Στη συνέχεια δόθηκε παρντών,
δόθηκε χάρη στους χριστιανούς. Όμως οι Ιουδαίοι που βρέθηκαν συνελήφθησαν και οδηγήθηκαν στο δικαστήριο. Πάλι οι Ιουδαίοι, πάλι αυτοί, να μην τους χαρακτηρίσω, πάλι αυτοί την πλήρωσαν την ύφη. Πάλι οι Εβραίοι, οι Ιουδαίοι κακοί, πάλι οι χριστιανοί καλοί. Το βλέπετε? Με βεντούζες και με μπογιές. Δίκη παροδία, για γέλια και για κλάματα ταυτόχρονα είναι. Το καταλαβαίνετε αυτό? Πιστεύω ότι πλέον έχετε καταλάβει οι περισσότεροι που βλέπετε πολύ καιρό το κανάλι το τι ακριβώς συμβαίνει. Εντάξει? Και εσείς όλοι που είσαστε Έλληνες, αν μερικοί έχουν μείνει και έχουν λίγο συνείδηση ελληνική, θα έπρεπε να τους πείτε αυτούς όλους να ντρέπονται για όλα αυτά τα οποία έγιναν. Πάτε αύριο στο καφέ που θέλετε με τους φίλους σας και πείτε αυτές τις ιστορίες ή δείξτε το βίντεο, κοινοποιήστε το, ρωτήστε τους, έγιναν αυτά όλα? Ρε εσείς τι κάνατε? Τι είναι αυτά? Εσείς μιλάτε για αγάπες και για λούδια και μπλα μπλα μπλα. Και τι κάνετε εδώ? Τους έχετε ξεσκίσει τους ανθρώπους, τους έχετε ρημάξει, τους έχετε διαλύσει, έχετε κατακάψει, έχετε σταυρώσει όποιον βρίσκατε μπροστά σας. Αυτά δεν τα κάνουνε σιγάνα παπαδιές. Τα κάνουνε αιμοσταγείς άνθρωποι. Λοιπόν, συνεχίζω. Μετά από τόσα που προηγήθηκαν, στη μεγάλη δίκη οι ποινές των κατηγορουμένων δεν θα μπορούσαν παρά να είναι φυσικά ιδιαίτερα σκληρές, γιατί φτάνουμε τώρα στο αποτέλεσμα της δίκης για τον Ανατόλιο. Τον Ανατόλιο, τον οποίον αναφέραμε προηγουμένως, για όσους έχετε μπει αυτή τη στιγμή τώρα. Λοιπόν, ο Ανατόλιος, καταρχάς μισό λίγο να πετάξω κάποιον γιατί μου την έδωσε τα νεύρα. Κάτσε λίγο να συνέλθει, έτσι, μπράβο. Ο Ανατόλιος δεν καταδικάστηκε απλώς σε θάνατο. Ο Ανατόλιος βασανίστηκε, τον ξέσκισαν άγρια θηρία και στο τέλος σταυρώθηκε. Επαναλαμβάνω για τους αγαπητούς μας φίλους χριστιανούς, οι οποίοι τυχαίνει να παρακολουθούν αυτήν την εκπομπή. Ο Ανατόλιος βασανίστηκε, τον ξέσκισαν άγρια θηρία και στο τέλος σταυρώθηκε. Τα πτώματα των καταδικασμένων τα μεταχειρίστηκαν σαν κουφάρια όνων, δηλαδή σαν πτώματα γαϊδουριών. Αυτό λέει εδώ, ότι τα πτώματα των καταδικασμένων τα μεταχειρίστηκαν σαν κουφάρια γαϊδουριών. Τα έσυραν στους δρόμους και τα πέταξαν έξω από τα τείχη στους δημόσιους σκουπιδότοπους. Εντάξει? Οι έρευνες συνεχίστηκαν ακόμα και μετά τον θάνατο του Τιβέριου το 582 από τον διάδοχό του τον Μαυρίκιο. Όσοι κρίνονταν ένοχοι ρίχνονταν στα θηρία και καίγονταν. Αυτά δηλαδή που λένε ότι οι χριστιανοί πάθανε, τα οποία είναι όλα φαντασιώσεις, είναι η αντιστροφή της αλήθειας. Αυτά που κάνανε οι ίδιοι στους αρχαίους Έλληνες, από τους οποίους δεν έτυχε κανέναν να αγιοποιήσουν, όλος τυχαίως, ούτε έναν. Τα κάνανε οι ίδιοι στους Έλληνες. Οι ίδιοι. Και μετά έπλασαν φανταστικές ιστορίες για Avengers, χριστιανούς, οι οποίοι δεν καίγονταν στην πύρα, οι οποίοι δεν κόβονταν από μαχαίρια, οι οποίοι δεν κόβονταν από σπαθιά, αλλά κάποια στιγμή τελικά κατέληγαν των τραυμάτων τους και πέθαιναν. Οι Avengers, οι αγιοποιημένοι χριστιανοί. Αλλά εδώ τους Έλληνες που τους ρίχνουν στα θηρία και τους καίνε ζωντανούς και τους σταυρώνουν, αυτό δεν το σχολιάζει κανένας σήμερα. Δεν το σχολιάζει κανένας σήμερα από τους χριστιανούς, να πούνε τι είναι αυτά που κάναμε εμείς εκείνη την εποχή. Εμείς ήμασταν χειρότεροι, υποτίθεται, από τον Διοκλητιανό και τον Νέρονα. Εμείς ήμασταν χειρότεροι.
έπρεπε να πούνε κανονικά οι χριστιανοί. Κάναμε μεγαλύτερα έσχη. Όλα αυτά, αλίμονο σε όσους τόλμησαν, παρότι βαπτισμένοι, να παρακολουθήσουν τελετές της αρχαίας θρησκείας. Μην τυχόν θα σε πάρει και θα σε σηκώσει. Όλα αυτά φαίνεται να προμηνύουν τα μαρτύρια που επιβλήθηκαν πολύ αργότερα και με πολύ μεγαλύτερη επιμονή στην καθολική Ισπανία. Υπήρχε έδαφος. Ιερά εξέταση πρώτη κάνανε οι Βυζαντινοί, η Ανατολική Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία κατά των Ελλήνων. Φίλοι μου αγαπητοί τηλεθεατές που κάθεται ο θετικός και ξελαριγκιάζεται, μπας και μάθουν οι Έλληνες την πραγματική τους την ιστορία, γιατί αυτά εδώ δεν διδάσκονται φυσικά στα σχολεία. Γι' αυτό λοιπόν καταλήγει ικανοποιημένος ο Ιωάννης Εφέσου, ο οποίος είπαμε ότι ο ίδιος τα γράφει αυτά. Αυτά είναι γραμμένα από το χέρι και την πένα του ίδιου. Ακούστε τι λέει. Καταλήγει ικανοποιημένος, στον οποίο οφείλουμε αυτήν την εκπληκτική μαρτυρία που γράφτηκε ενώ το κυνήγι των μαγισσών συνεχιζόταν ακόμα, σε παρένθεση, και μιλάει ο ίδιος και λέει: κάθε μέρα καταγγέλλονται και περισσότεροι και λαμβάνουν την ανταμοιβή των πράξεών τους σε αυτόν τον κόσμο και στον άλλον τον κόσμο. Αυτά τα γράφει ο ίδιος ο Ιωάννης, ο ιεροεξεταστής των Ελλήνων εξ Εφέσου. Κάθε μέρα καταγγέλλονται και περισσότεροι και λαμβάνουν την ανταμοιβή των πράξεών τους σε αυτόν τον κόσμο και στον άλλον. Θα ήθελα πραγματικά πάρα πολύ όσοι χριστιανοί αντέξουν, γιατί είμαι σίγουρος ότι δεν θα αντέξουν να δουν ούτε 5 λεπτά, και μάλιστα ξέρετε τι γίνεται με τις εκπομπές μου, το έχω παρατηρήσει τώρα τελευταία, οι περισσότεροι από αυτούς είναι κότες που βλέπουν τις εκπομπές μου, γιατί φεύγουν σε 2 λεπτά. Στο δίλεπτο πάνω κάποιοι από αυτούς μου γράφουν σχόλια. Δεν με ενδιαφέρουν. Πραγματικά κάποιες ερωτήσεις είναι άστοχες. Δεν θα κάνετε βλαμμένες ερωτήσεις. Λοιπόν, στο δίλεπτο πάνω οι πιο πολλοί μου γράφουν: εγώ σηκώθηκα και έφυγα. Φίλε μου, και εγώ θα φεύγα στη θέση σου. Τι να μην φύγεις? Όταν έχεις βρει απέναντί σου τη γνώση και το φως η οποία σε χτυπάει στα μούτρα, είναι λογικό ότι σηκώνεσαι να φύγεις, γιατί ξέρεις τι σε περιμένει. Ξέρεις ότι εγώ έχεις δει τη μούρη μου πάρα πολλές φορές και όποτε βγαίνω μπινελικώνω, με την καλή έννοια. Οπότε εσείς που γράφετε ότι μπαίνουμε και φεύγουμε στα 2 με τα 5 λεπτά, ξέρετε για ποιο λόγο φεύγετε? Γιατί είστε φοβητσιάριδες. Δεν έχετε θάρρος να ακούσετε και να μάθετε την αλήθεια. Σας έμαθαν έτσι οι γονείς σας, η μαμάκα σας, ο μπαμπάκα σας. Δεν ξέρω από πού βγήκατε, αλλά είναι γεγονός ότι δεν έχετε τα κότσια να αντικρίσετε την αλήθεια κατάματα. Εντάξει? Οπότε το καταλαβαίνω απόλυτα που κάποιοι φεύγετε από τις εκπομπές και δεν τις βλέπετε. Τώρα υπάρχουν φυσικά και πάρα πολλοί άλλοι οι οποίοι και τις βλέπουν και αντέχουν και τις απολαμβάνουν, γιατί ξέρουν ότι θα πάρουν ψήγματα και γνώσεις ιστορίας. Και λέω ψήγματα γιατί τα περισσότερα, επειδή έκοβαν και έραβαν από το 300 περίπου 25 μέχρι τις μέρες μας, επειδή έκοβαν και έραβαν, και είδατε σήμερα τι έκανανε, σταύρωναν, έκαιγαν, βασάνιζαν όποιον δεν γούσταραν. Δεν μπορούσαν ούτε καν οι ίδιοι οι δικαστές να τους κάνουν κουμάντο. Είναι τρομερό ότι ακόμα και ο έπαρχος, οι πρετοριανοί, οι φύλακες, όλοι δεν μπορούσαν να τους κάνουν κουμάντο. Ήταν τόσο μα τόσο πανίσχυροι. Εντάξει, τόσο πανίσχυροι. Και μερικοί από αυτούς τι κάνουν?
Μπαίνει άλλος και μου λέει, γράφεις, λες πολλά εντάξει, λες πολλά λοιπόν. Αδερφέ, αυτά είναι δικαιολογίες. Αυτά είναι δικαιολογίες. Αυτά τα γράφεις επειδή δεν έχεις τι άλλο να μου πεις και πρέπει να μου πεις την κοτσάνα σου. Και επειδή η εκπομπή, στο ξαναλέω, είναι ζωντανή, ναι ρε φίλε, θα έχει και το θα έχει και το α, θα έχει και το λοιπόν, θα έχει και το εντάξει, θα έχει και το ζωντανά μιλάω ρε φίλε. Κάνω εκπομπές 1 και 2 ώρες ζωντανά. Ούτε βήχω, ούτε καν βήχω, ούτε νερό δεν πίνω. Κάντο εσύ, βγες εσύ να σε δω τι κότσια έχεις. Βγαίνω όπως είμαι, αυθεντικός, δεν έχω να κρύψω τίποτα. Και δεν με παίρνει να κάνω μοντάζ σε αυτά εδώ. Τι να πω, να κόβω και όταν μπήκαν και αυτά που βλέπω στο TikTok και τα κοροϊδεύω. Εδώ μπαίνει κόσμος να καταλάβει τι έχει γίνει στην ιστορία, γιατί η ιστορία πρέπει να έχει συνέχεια και συναίσθημα. Όταν λες ιστορία, δεν ξέρω, οι περισσότεροι δεν με ξέρουν και δεν έχουν καταλάβει πώς είναι το στυλ μου. Όταν λες ελληνική ιστορία, δεν σε παίρνει να κάνεις μοντάζ. Την λες έξω από τα δόντια και την συναισθάνεσαι φίλε μου. Και επειδή έχω πει πάρα πολλές φορές ότι δεν έχουν μείνει πολλοί Έλληνες σε αυτόν τον τόπο, έχουν μείνει πολλοί, προσέξτε, ελληνογενείς Ιουδαΐζοντες. Αυτοί είναι οι Έλληνες οι σημερινοί. Μη γελιέστε και πιστεύετε ότι δεν τους κατέσφαξαν. Γιατί έσφαξαν πρώτα απ' όλα τι? Την συνείδηση του Έλληνα. Ας το DNA. Το DNA ξέρουμε όλοι πάνω κάτω τι είναι. Τα έχουν δείξει ένα σωρό ελληνικές σύγχρονες μελέτες του Τριανταφυλλίδη. Χέστηκα αν το DNA σου είναι ελληνικό. Πραγματικά χέστηκα αν το DNA σου είναι ελληνικό. Αλλά είσαι Ιουδαΐζων, είσαι ό,τι να είναι. Πιστεύεις σε ό,τι να είναι, δεν ξέρεις να γράφεις ελληνικά. Γράφεις πότε με φουλ κεφαλαία, πότε με κολλημένα γράμματα. Γράφεις ανορθόγραφα, δεν ξέρεις ελληνικά. Τι να σε κάνω εγώ όταν είσαι έτσι? Και ανήκεις και σε διάφορα ιδεολογικά ρεύματα τα οποία είναι παράξενα. Εγώ κοίτα, δεν πάω πουθενά. Είμαι στο κέντρο μου. Είμαι στην Ελλάδα, είμαι στο κέντρο μου και δεν το κουνάω ρούπι. Οι περισσότεροι όμως πάνε προς διάφορες κατευθύνσεις. Χίλιες φορές Σουηδός, Φινλανδός, Ελληνίζων, 1000 φορές Νιγηριανός, Αφρικάνος, Κογκολέζος, Μαλαισιανός, Κινέζος, Ελληνίζων παρά Έλληνας Ιουδαΐζων. 1000 φορές. Το προτιμώ. Εννοείται. Ο ένας αντιπροσωπεύει τη γνώση, τη λογική, την υγιή διαφωνία. Εννοείται. Τον αντίλογο, το διάλογο, και ο άλλος είναι φονταμενταλιστής. Η αιτία που γίνονται μονίμως όλες οι θρησκευτικές διενέξεις με όλα τα γειτονικά κράτη της Ελλάδας. Εντάξει, οπότε είναι πάρα πολύ λογικό κάποιοι να ενοχλούνται από αυτές τις αλήθειες που λέω, γιατί επαναλαμβάνω, 1000 φορές να πάω στην Νάπολη, στην Ιταλία, που πήγα και μόλις τώρα γύρισα πριν λίγες μέρες, 1000 φορές λοιπόν να πάω στην Νάπολη και να μου λένε οι Ναπολιτάνοι, πού είσαι Έλληνας, πω, είσαι προγονός μας. Οι Ναπολιτάνοι. Τι, είστε Έλληνες, πω ρε παιδιά. Μόλις ακούγανε ότι είμαστε Έλληνες, έκαναν σαν μπαλαβή οι Ναπολιτάνοι. Γιατί δεν βλέπανε όμως ηλίθιους Έλληνες, δεν βλέπανε καθυστερημένους Έλληνες, βλέπανε Έλληνες με μυαλό, με νιονιό. Πήγα και τους μίλαγα, και Ιταλικά μίλαγα, και Αγγλικά, και Γερμανικά, και Ελληνικά, και έμειναν έτσι. Τι είναι αυτός, φωτιά, διάβολος. Έτσι πρέπει να είναι ο Έλληνας. Τι είμαι, να πάω εκεί καθυστερημένος με ένα βιβλιαράκι όπως πηγαίνουν οι Φλόροι, οι Γερμανοί. This is good, but τι είναι αυτό? Να πάω εγώ έτσι? Όχι. Ciao, buongiorno. Soy greco, soy grecano. Αυτά είναι.
Έτσι πας, έτσι δημιουργείς συμμάχους. Έτσι κάνεις τον κόσμο να σε αγαπήσει, να σε λατρέψει. Εντάξει. Πήγαμε εκεί και λέγαμε έχει μουσείο εδώ, έχει μουσείο εκεί, μουσείο. Έτσι, εντάξει. Τι μουσείο είναι αυτό? Μεγάλος Αλέξανδρος. Πού? Εκεί. Βγαίνουν αυτοί από τις γωνίες. Παιδιά, τι, πού θέλετε να πάτε? Α, έχει αυτό, έχει εκείνο εκεί. Α, τρελαίνονταν οι Ναπολιτάνοι. Τρελαίνονταν. Κάτω να πάτε, στα ερείπια κάτω. Η υπόγεια Νάπολη. Είναι όλα ελληνικά, είναι όλα ελληνικά. Έτσι μας κάνανε. Γιατί όμως κάνανε έτσι? Γιατί βλέπανε ότι αυτά που πήγαμε εκεί και ψάχναμε και λέγαμε και κάναμε δεν είναι υποτιμητικά για τον ελληνισμό. Εντάξει, δεν είναι. Ήμουνα μέσα στο μετρό, προσέξτε, και μιλούσα δίπλα μου στα ισπανικά με Αργεντινή, κοπέλα από την Αργεντινή, και στα αγγλικά. Μπαίνει μέσα ένας Νοτιοκορεάτης ξεναγός, του μιλάω στα αγγλικά, πετάω και ένα-δύο ιταλικά, πετάω και ένα-δύο ιαπωνέζικα και έχει μείνει ο άνθρωπος έτσι. Σου λέει αυτός τι κάνει? Κεντάει. Τακ, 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 τακ. Κεντάει. Μιλάει με την κοπέλα στα ελληνικά, μιλάει με την διπλανή στα ισπανικά και στα αγγλικά, μιλάει με τον Νοτιοκορεάτη, τον μεταφραστή, στα αγγλικά. Τι είναι αυτός? Και οι Ιταλοί έτσι με τα πάνω μας όλοι. Ποιοι είναι αυτοί οι Έλληνες? Αυτοί είναι οι Έλληνες. Όπου πηγαίνουν οι Έλληνες, οι γνήσιοι, παντελονάτοι, σπάνιοι πλέον στις μέρες μας Έλληνες, διδάσκουν κουλτούρα, πολιτισμό. Δεν είμαστε ζώα αμόρφωτα. Εμείς που δώσαμε τα φώτα σε όλον τον κόσμο, είναι τιμή μας να μιλάμε όλες τις γλώσσες. Γιατί εμείς τις δώσαμε πάλι. Δικές μας διάλεκτοι είναι. Έβλεπα σήμερα στη δουλειά ότι οι Φιλανδοί το ευχαριστώ το λένε κοίτος. Και ποιος από εσάς ξέρει ότι στα αρχαία ελληνικά κοίτος σημαίνει ευχαρίστηση? Ποιος από εσάς το ξέρει? Κανένας. Γιατί δεν ασχολείστε με τα ελληνικά μας και με τις γλώσσες του κόσμου που είναι δικές μας. Κοίτος λοιπόν οι Φιλανδοί, ευχαριστώ. Κοίτος στα αρχαία ελληνικά η ευχαρίστηση. Είπατε κάτι? Όχι. Χαμόγελο στα αρχαία ελληνικά, hymyle στα φιλανδικά. Τι? Είπατε κάτι? Καλά ακούσατε. Χαμόγελο στα αρχαία ελληνικά, hymyle στα φιλανδικά. Ναι λοιπόν, αυτούς τους προγόνους είχατε. Και αυτόν τον πολιτισμό έφτιαχναν αυτοί οι άνθρωποι. Και τι? Τα αφήσανε όλα αυτά για την απόλυτη αμαύρωση του πνεύματος. Πολλά συγχαρητήρια λοιπόν στους ανθρώπους οι οποίοι κατάφεραν τον αρχαίο Έλληνα να τον κατεβάσουν από το σκαλοπάτι του ημίθεου, τον κατέβασαν στο σκαλοπάτι του ανθρώπου που φοβάται μην κάνει μια αμαρτία και μην πάει στην κόλαση, την ανύπαρκτη κόλαση. Αυτά είχα να σας πω. Ελπίζω η εκπομπή να σας άρεσε όπως μου άρεσε και εμένα. Αν με είδατε πρώτη φορά, μην με παρεξηγείτε. Έτσι είναι ο τύφος μου και το στυλ μου. Κάντε εγγραφή. Σχόλια φυσικά κάτω όταν τελειώσει η εκπομπή. Like. Πολλά like. Like αν το βίντεο σας άρεσε. Ένα βίντεο με πάρα πολλά μηνύματα για τους Έλληνες, αλλά και με πάρα πολύ μεγάλη γνώση και πληροφορία για το τι έκαναν οι χριστιανοί στους Έλληνες. Εντάξει. Κοινοποιήστε το. Θα έλεγα και μία άλλη λέξη τώρα, η οποία τελειώνει σε όντας. Κοινοποιήστε το όντας, γιατί πρέπει κάποια στιγμή να βρείτε εσείς σαν Έλληνες να κάνετε αυτό που κάνω και εγώ. Το οποίο είναι τι? Πάρτε το, δείξτε το. Πάρτε το, μιλήστε το.
κάποια στιγμή υπάρχει ενδεχόμενο να δούμε και εμείς σαν λαός μια άσπρη μέρα. Λοιπόν, μόλις τελειώσει εκπομπή, πάνω και δεξιά θα βγουν οι playlist του καναλιού, οι οποίες είναι πάρα πολλές. Μπείτε, ρίξτε μια ματιά και στα βίντεο για την αρχαία Ελλάδα και στα βίντεο περί χριστιανισμού που είναι πάρα πολλά. Αυτά από μένα. Να είστε όλοι καλά. Κοίτος.